Καλησπέρα σε όλους από το κλειστό της Ζωφριάς. Δεύτερη αγωνιστική από τον τέταρτο όμιλο της Development 1. Ο μικρόκοσμος φιλοξενεί τους Valhalla Phantoms. 7 για τους γηπεδούχους, 8 για τους φιλοξενούμενους. Για που η τελευταία αγωνιστική νίκησαν την Intercity στο Μαστάκι Arena με 56-48. Ένα από την άλλη, ο μικρόκοσμος ξεκίνησε τις υποχρεώσεις του Μέιτα απέναντι στην Old Firm με 66-60. Πρώτο τζάμπολο κατοχή για την ομάδα του αγαπητού Γιουρακά. Αστροσωπική έντες ριμπάουντ επιθετικό του Κοκόλλα. Μπάλα έξω. Κουμάν για δύο θα το βάλει και θα ανοίξει το σκορ του παιχνιδιού. Κουμάν Γιουρακά, Κανάκης, Κοκόλλα, Σπάνης, Κρινής, Παπαϊωάννου και Τσινιώκα. Για τους Valhalla. Να από την άλλη, το roster που θα έχει να διαχειριστεί ο υπηρεσιακός coach Δημήτρης Γκουμάς είναι η Ανούπης Γιανατζόγλου, Καραβζάς, Περάκης, Σταθαρόνης, Τραγκογιάννης και Φρυσάλης. Συντομή διακοπή και συνεχίζουμε. Ο μικρόκοσμος, ο οποίος αποκλείστηκε στην σημερινή Development 2 στην φάση των 32 παραμολυμέντα. Πολλές απουσίες για εκείνους. Από ό,τι είπαμε και με τον Δημήτρη, 3 από τους βασικούς 5 είχαν θέμα τραυματισμού. Από την άλλη Valhalla, τα είπαμε και την τελευταία κάμα όμως για τα παραπουσίδα στο Μπασκετάκι Αρένα, αποκλείστηκαν από την Τζιβάνα. Σωστό, Τζιβάνα, η οποία πλέον διεκδικεί τον τίτλο του πρωταθλητή της Development 1. Απέκλεισαν στον δρόμο τους και τους Golden Boys, ένα από τα πολύ μεγάλα φαβορί για την κατάκτηση. Περάκης μένει μόνος, στέκεται για δύο από το elbow. Αστοχή λοιπόν την Κοκόλλα. Ο Παϊωάννου τρέχει το πιο καστήριγμα του από τα δεξιά. Κλείστηκε και ο Βικέντιος. Θεωρητικά, από όσα βλέπω μέχρι στιγμής, η Valhalla έχει ένα μικρό πλεύμα στους ψηλούς. Το κοντάκι τώρα ξανά απ' έξω. Πρώτη πόδι για τον Λουκούρη. Ίσως ήταν καλό μας την τελευταία φορά στο Μπασκετάκι Αρένα. Τεγκογιάννης. Λάθος. Λίμαν ήταν η πάσα, αλλά δεν είχε συνεργασία. Περάκης κλέβει και φεύγει ξανά στο ενδιασμό. Παγκογιάννης για τρεις. Χλάτς, πρώτη πόντι για τους γηπεδούχους. Σήμερα οι τρεις νομίζω στο στυλ παιχνιδιού μοιάζουν. Και οι δύο νομίζω αν είχαν να επιλέξουν σε παιχνίδι και σε transition θα επέλεγαν το δεύτερο. Γρήγορες ομάδες και οι δύο. Κουρικ άστοχος, rebound του Κοκόλλα, επιθετικό. Μαϊωάννου, Κούμαν, προσπίτε. 6 δεύτερα απομένουν. Κατώθηση του Παπαϊωάννου. Κατοχή ξανά για τον κόσμο. Γιάννης στο Φρυσάλι, μπαλά στον Περάκη. Συζητάει και αυτός ένα σκριν. 14 Φραγκογιάννης. Περάκης για τρεις θα αστοχίσει εκείνος. Κούμπαν σιότερα από όλους να κατεβάζει το αμυντικό. Κούμπαν Παπαϊωάννου, Κοκόλλας, Κούρη και Τσινιώκα. Οι πέντε μέχρι στιγμής για τη Valhalla. Κόλλας προσφύγει την πάσα. Δεν βρίσκει τον Τσινιώκα. Έχουμε βήματα. Για το μικρό κόσμο έχουμε Φρυσάλη για να Τζόγλου, Περάκη, Φραγκογιάννη και τον Καβδαρόνη. Είναι ο μόνος καινούργιος που είναι σήμερα εδώ. Αποτελεία, Φρυσάλης και το βήμα από κοντά. Κούμαν. Έχουμε βήματα και πάλι.
πούμε, για Τσινιώκα νομίζω δύο από τους αθλητικούς παίχτες φέτος στην development 1. Τους είδαμε ούκο λίγες φορές στο Bets of Top 10. Γιαννατζόγλου Κούριτ στον Τσινιώκα κλείνεται από δύο. Ο Βικέντιος δίσκει ωραία στον Τάκαρο, αστυχώς εκείνος. Κατεβάζει ο Παργογιάννης. Ράκης. Και για πάνω το Φουσέλη περνάει ανάποδο Ρεφέρης. Πάει έξω, Καθαρώνης για τρεις. Άστυχος λιμπάνω από το Βικέντιο. Πρέπει και 48 έχουν περάσει. Ένα τρίποντο από τον Παργογιάννη από πλευράς Μητρόκοσμου. Ένα τρίποντο από τον Κούρης και ένα τρίποντο από τον Κούμαν. Για τους Βαλχάλα χαμηλό το σκορ. Παπαϊωάννου Τσινιώκα στέκεται για δύο. Αστοχή με ταμπλό. Κούμαν το rebound. Νέα ευκαιρία Τσινιώκα. Eurostep αντεπιάστον. Εκεί Ζόγλου στέκεται για δύο και το βάζει. Δεν είναι πια αυτό στη λύση. Ο Βαγγελόνι ήταν μέχρι στιγμή ο μόνο που είχε σκοράρει αυτά τα πρώτα 5 λεπτά για τον μικρό κόσμο. Νιώκα το βοηθάει ξανά, κερδίζει χώρο από τη ρακέτα. Βγάζει ωραία στον Κοκόλα. Άστοχο εκείνο λοιπόν του Κούμαν ξανά. Νέα ευκαιρία, άστοχο και εκείνο. Έχει στιγμή πολλά θετικά rebound από την Βαλχάλα, η οποία μπορεί να είναι στα ίδια επίπεδα νομίζω όσον αφορά την ευστοχία μέχρι στιγμής από μακριά με τον Μητρόκοσμο, αλλά έχει βρει πολλές δεύτερες ευκαιρίες. Ράκης για τρεις, κακό το σύμπο, Βαϊόλου κατεβάζει, ψάχνει τη μεγάλη πάσα και βρίσκει τον Χούμαν. Βρίσκει να αυτή η πάσα στον Χούρι. Με αλλαγές το Χρυσάνης μέσα για πρώτη φορά. Ο Καρατζάς να αποκτηθείς σέντερ για τον μικρό κόσμο. Για να τζόγλου Περάκης δάει ένα σκριν. Καρατζάς γίνεται ψηλά. Περάκης έξω, Φραγκογιάννης. Καρατζάς το πρέπει μπάλας, Παρώνης παθούσε. Αστοχή λοιπόν του Τσινιώκα. Τελευταία 3-40. Ούμαν δίστασε, βγαλέξει τον Τσινιώκα. Για δύο Κούριχ, μέσα και αυτό. 5 πόντι για εκείνον, high scorer μέχρι στιγμή για τους φιλοξενούμενους. Στέκεται για δύο, αδύναμο το σουτ, το Καρόνης ανανέωσε και έβαλε το καλάθι. Αυτός με τις μέσεις, πρώτη πόντι και για αυτόν. Μέχρι στιγμής έχουμε τον Καρόνη και για να δούμε με δύο πόντους και τον Ζαγκογιάννη με ένα τριποντάκι. Στο ξεκίνημα από την άλλη, Κούμαν και Τσινιώκα με δύο και Κούριχ με πέντε. Κούριχ. Ο Παϊωάννου προσπείται, περνάει. Λίγο δύσκολο αυτό που να επιχειρήσει. Αλλαγές έξω από κόλλας μέσα. Με φοράει το ίδιο νούμερο με τον πρόεδρο. Παπαϊωάννου για τρεις. Σίδερο, Παπαϊωάννου να φύγει την παλάτια εκτός. Καμπλοκή για τους αστρόμαυρους. Λεπτά. 6-9 προβάδισμα, 9 πόντα για τη Βαλχάλη, η οποία από την αρχή βρίσκεται μπροστά στο σκορ. Ο Γιάννης ψάχνει κάποια πάσα. Μπαλάστα για να τζόγνου.
χαλαρώνεις, τελειώνει ο χρόνος, δεν δίνει κάποια επιλογή η Βαλχάλα στον μικρό κόσμο και φεύγει σε επιλογή, αλλά ακόμα δεν καταφέρει να συγκρατήσει την κατοχή. Κάρφος έχει να τους φωνάζουν από τον μπαγκό. Λάκης πέρασε, έμεινε μόνο στη για τρεις, αλλά το έχασε. Δεν έχει βρει ακόμα τους διαδρόμους που θέλει ο Ελευθέρης. Αν του δώσανε το γήπεδο, είναι κάποιος ο οποίος μπορεί να σε σκοτώσει μόνο από αυτό. Τσινιώκα Κανάκης σκέψει τον Χούμαν. 5 δεύτερα Χούμαν. Έλαβε να βρει τον Τσινιώκα. Περάκης φεύγει. Ένας εναντίον τριών, πάει μόνος του Ελευθέρης. Αλλά αστοχή. Μπάλα εκτός, κατοχή. Παραμένει με τον μικρό κόσμο. Time out, Ζάιο Φραγκογιάννη. 6-9, 1-26. Στον κορδινό πίνακα της Ζωφριάς. Συνέχεια στο μάτσο, επαναφορά από την baseline. Τον Φραγκογιάννη, ο οποίος βρίσκεται εν τέλει τον Νικολά. Διακίνηση από εκείνον. Θετικό rebound. Νομίζω είχε χωρική, αλλά δίχασε. Και χρεώθηκε και με 3 δεύτερα. Νομίζω ότι το έχω με ένα καλό ψηλό. Θα ανέβαινε δύο σκάλες πάνω. Η περιφέρειά του νομίζω είναι πολύ καλή. Δηλαδή για ένα Τζο Λουπεράκη, Φραγκογιάννη και ο Δημήτρη Ογκουμά όταν επιστρέψει μπορούν να δώσουν λύση αυτό. Το οποίο λείπει νομίζω είναι μια παρουσία στο ζωγραφικό και αμυντικά και επιθετικά. Λάβω σε το πάσα. Από την άλλη, Βαλχάλα σύν τον Τζέρικο νομίζω έχει αποδείξει τι μπορεί να κάνει. Θυμάμαι να μάθει το Μαζαράκι στο τελείωμα της κανονικής διάρκειας με τους Run and Gun, στο οποίο πραγματικά τους είχαν βάλει πάρα πολύ δύσκολα. Run and Gun υπενθυμίζω μια από τις ομάδες φαβορή για την κατάκτηση. Εν τέλει αποκλείστηκε από την Τιβάνα στον ημιτελικό. Αλλά κάτι λέει αυτό και για τους Βαλχάλα. Περάκης για να Τζόγλου. Για 3, άσκοφος rebound από τον Κανάκη. Τελευταία 40 δεύτερα. Κούρι Κρινής στον Παπαϊωάννου. Ο Τσινιώκα δίνει ένα screen. Μπάλα καλά στο Δωρή. Μεγάλη πάσα. Δεν είναι τόσο ψηλός ο Βικέντιος, είναι ψηλός αλλά όχι και τόσο. Δεύτερα τα 21 για τον μικρό κόσμο. Μικρή απόκριση σαν διεθνότερας και ελάχιστη. Περάκης για 2. Άστοχο rebound από τον Κανάκη. Κρινής 4-3. Παπαϊωάννου πρέπει να το πάρει. Θα προσπιθεί, θα μείνει μόνος του, αλλά να το χάσει. 6-9 σκορ πρώτης περίοδου. Δεύτερη περίοδος εδώ στη Ζωφριά. 6-9 μπροστά με συν 3 η Βαλχάλα. Η Βαλχάλα η οποία νομίζω λόγω των πολλών επιθετικών rebound. 5 έχει πάρει στην πρώτη περίοδο ήδη. 6-15 τα συνολικά. Πάλι εδώ πάνω στην πρωτά του Περάκη. Δείτε μπροστά στο σκορ. Ο Κούρι που έχει στιγμή μέχρι στιγμής high score. Από την άλλη ο Φραγκογιάννης με ένα τρίποντο ηγείται τις προσπάθειες του μικρού κοσμού. Αυτό και η πρώτη. Πολλά τρίποντα χαμένα για τον μικρό κοσμό, 0 στα 7 μέχρι στιγμής. Μέσα η δεύτερη. Όλοι την πόντια για τον Περάκη. Λάθος η πάσα, η ζώνη βγάζει αποτέλεσμα για τον μικρό κόσμο. Ωραία πάσα, ανάποδο λέει, μπλοκ του Τσινιώκα. Δεν θα κάνει στο παρκέ, στον Κούρι, αλλά ξανά στον Αγαθοκλή και από εκεί στον Κανάκη. Δύσκολη προσπάθεια, πάσα βγήκε, αλλά βήματα τον Τσινιώκα. Thank you.
Καραντζόγλου, Περάκης, Τεσσαρώνης και με το νούμερο 7 ο Αλούπης για τον μικροκοσμό. Από την άλλη η ίδια πεντάδα για τους Phantoms. Μόνο αλλαγή είναι ο αγαπητός ο Γιωργακάς, ο οποίος μπήκε στο παρκέ. Καραντζόγλου πέρασε, κλειστή άμυνα από τον Κρινή. Καραντζάς και έχουμε βήματα και από εκείνον. Το μάτι στους 2-7-9. Νιώκα κλείστηκε από 2 και ο Ρακάς πέρασε. 9 δεύτερα στα δική περιστέρα από τη Βαλχάλα. Κανάκης για 2 το έβαλε. Δύσκολο σουτ, κλειστή άμυνα, αλλά better offense than defense που λέει και το χωριό μου. Πρώτη ποντική για τον Κανάκη. Καραντζάς, Περάκης για 3. Θα στοχίσει και πάλι η Βαλχάλα. Πολύ έξυπνα για αφήσει τα μακρινά στο για τον μικροκοσμό. Δεν έχει τιμωρηθεί ακόμα. Και έχει βγάλει και πολλά εύκολα rebound από αυτήν τη στρατηγική. Περάκης για 2. Θα στοχίσει και πάλι rebound. Ακόμα ένα ζωικό χρυσό χαρώνει. Καραντζάς ούτε αυτός. Περάκης μαζεύει ακόμα ένα και βάζει μπάλα έξω. Ο Σαρώνης ξανά για 3. Ούτε τώρα η πολυαρχία σταματάει. Πάνω από την Νιώκα. Κανάκης, ωραία προσπάθεια, άστοχο το τελείωμα. Περάκης ελέγχει. Κάνει επίθεση για τον μικρό κόσμο. Περάκης από το elbow. Πάτησε γερά, αστόχησε. Κανάκης μάζεψε, αλλά ο Θεσσαρώνης τον πίεσε. Ωραία, κίνησε από τον Θεοδωρή, πρώτη πόντι για τον Κρινή. Μέχρι στιγμής η Βαλχάλα έχει βρει σχετικά περισσότερους εφηδιασμούς από τον μικρό κόσμο. Συγκριτικό είναι αυτό βέβαια, αλλά δεδομένου ότι οι δύο ομάδες είναι ομάδες transition, είναι σημαντικό. Μεγάλη από τις δύο ομάδες που τέτοιες επιλογές περισσότερα από την άλλη. Μπούριχ φάουλ από το Γιαναντζόγλου χαμηλά. Εξυπνό. Μέσα Βρυσάλης μέσα και Φραγκογέννη για τον μικρό κόσμο. Έξω Φασαρώνης και ο Καρατζάς. Ίδια παραμένει η πεντάδα τον Βαλχάλα. Γιωρακάς στο πρώτο του τρίποντο θα το χάσει. Στο αρένα τελευταία φορά έχει κινήσει καθώς. Αν πάμε και βάλει 3 στο πρώτο. Για να δώγουν. Καλή σκέψη, κακή πάσα. Δεν έχει στέσει δύο άμυνες. Νομίζω ότι είναι και οι δύο τα σούτα από μακριά. Μέχρι στιγμής ελαφρώς και έφτασε ξαναλέει Βαλχάλα. Φραγκογιάννης κάνει κάποια πάσα από τον Περάκη. Σουτ για 2 από εκείνον μέσα. 3 πόντι από τον Λευτέρη. Ο μόνος που σκοράρει μέχρι στιγμής για τον μικρό κόσμο. 9-13. Πούρι. Σουτ για 2. Ας το βάλω από τον Καρατζάτσι. Λιώκα ψηλότερα από όλους. Αυτό δεν θα το χάσει πολλές φορές. Η διαφορά πάει ξανά στους 6. Λιώκα στους 4. Ο Πούρι μέχρι στιγμής παραμένει high score για τη Βαλχάλα με 5 πόντους. Περάκης πέρασε. Ωραία προσθέτει σουτ για 3. Άστοχο από τον Γιώργο τον Αλού που κατεβάζει ο Κρινής. Κανάκης γύρισε, έπαιξε με πλάτη, σκόρξε στο χουκ. Μουσάλη κατέβασε. Περάκης Αλούπης στον Φρυσάλη. Τώρα για να τζόγλου. Τα δεύτερα από μένου, Φραγκογιάννης. Του δίνει χώρο ο Κανάκης, θα το πάρει. Αλλά θα το χάσει και αυτό.
μάλλον όχι πολύ, σχετικά άστοχες και οι δύο ομάδες. Και οι δύο νομίζω πιο πολύ έχουν αποφελθεί από το inside game. Αυτός τώρα και ο Μπούρι. Περάκης. Ζόγλου. Δεν περνάει πάσα, Τσινιώκα κλέβει και βέβαια στον εμφυλιασμό. Περνάει και έχουμε κάρφωμα, νάτος. Να δω το highlight. Ακόμα μια εβδομάδα θα δούμε τον Βικέβιο στο top 10 της εβδομάδας. Άντως εδώ για να ξανατρέχει. Γεωργακάς άφησε την μπάλα πίσω του Τσινιώκα στον Κρινή. Το πάρει αυτό ο Θοδωρής. Θα το χάσει λοιπόν εν τέτο για να τζόγλου. 9-17. Ράκης Παραγωγιάννης. Τον πιέζει ο Αγαθοκλής αλλά δεν κερδίζει κάτι. Ψυχιατρίσα τον Αλούπη άστοχο. Η Βαλχάλα συνεχίζει να παίζει πολύ καλή άμυνα και να δίνει αυτό που δεν θέλουν. Πέφτει στο μικρό κοσμού, το μακρινό σου. Δίκαια μπροστά στο σκορ, 9-17. Υπενθυμίζω μέσα ξανά ο Χούμαν. Έξω ο Κανάκης. Γερμακάς, για τρεις ο Αγαθοκλής άστοχος. Τσινιώκα μόνος του, Χρυνής πέρασε και κέρδισε τις δύο βολές. Μέσα η πρώτη. Σε δεύτερη, 18. Νέα και αγία του Βαλχάλα. Χούμαν, Κρινής, θα το πάρει. Θα αστοχίσει, Τσινιώκα ξανά φάουλ και για εκείνον δύο βολές. Σκόνησε για δύο, αλλά στο κύριο λοιπόν ξανά από τον ίδιο. Πάρα πολλά επιτυχία ξανανεύει τη Βαλχάλα. Κρινής, ούτε τώρα Περάκης καθάρισε και έβγαινε στον εμβολιασμό. Πάει μέχρι μέσα ο Λευτέρης. Αστοχή, σε δύο ίδιους τεμπών, μπάλα έξω. Παγκογιάννης για δύο. Αστοχή από το έλβο, ο Τσινιώκα καθάρισε. 1-15 για το φινάλι του μηχρόνου. Και ο Γακάς πέρασε στη γεύση και αυτό στο φάουλ. Πάλα εδώ τον πουλάει. Κάμε στο τελευταίο λεπτό. Double score μέχρι μια την Βαλχάλα, 9-18. Αλούπης. Δύσκολη προσπάθεια μέσα από πολύ δύσκολη γωνία. Τότε πότε για εκείνον. Γιωργακάς στον Χούμαν. Αποκείς στον Κούρι. Γιώκα Χαντόφ στον Αγαθοκλή. Δύσκολη προσπάθεια, σίδερο. Λοιπόν, τέλεια του Φυσάλη. 20 δεύτερα, όλα για τον μικρό κοσμό. Μία φωνάζει ο Δημήτρης που μας από τον Πάγκο. Yeah.
στο δεύτερα. 7 step-back τρίποντα το Λευτέρι, άστοχο, που ρυθμάζεψε, βάλε εκτός κατοχή για τη Βαλχαλά, 1,5 δεύτερο στο ρολόι. Γεωργακάς αφήνει μπάλα να κυλήσει στο 5 από το κέντρο. Καλό ήτανε, 11-18 σκορ, πρώτου μέρους. Δεύτερο μέρος εδώ στη Ζωφρία. 6-9 το σκορ της πρώτης περίοδου, 5-9 το σκορ της δεύτερης. Χαμηλό το σκορ και στα 2 δεκάλεπτα. Κοκόλας, Σινιώκα, γύρισε ο Βικέτιος, αστρέξε, Χούμαν, ούτε εκείνος. Λοιπόν, από τον Καρατζά, Καρατζάς. Για να βγουν, Περάκης, Φραγκογιάννης. Και με το 8, ο Θεσσαρόνης. Για τον μικροκοσμό, ένα από την άλλη, Παπαϊωάννου, Χούμαν, Σινιώκα, Κοκόλας. Κανάκης στο Κούρι, η ίδια πεντάδα για την Βαλχάλα, που αφήσει ξεκίνησε το μάτς. Κανάκης πέρασε, στάθηκε στον αέρα, στο έξε το Σαρόνι. Τώρα έχουμε λίγο στάτς, μία στις δύο βολές, 5 στα 16 τρίποντα, με δίνει στα 16 τρίποντα για τον μικρό κοσμό. Μέσα στη δυσκολευτή από την άμυνα παίζει μέχρι στιγμής στη Βαλχαλά. Σακογιάννης, 4-3, δύσκολο φαίνεται. Άσχομο, καλή άμυνα του Χούμαν. Μια στις 4 βολές, τόσο 21 δίποντα, ένα στα 14 τρίποντα για τη Βαλχάλη, η οποία έχει βρει περισσότερες λύσεις, νομίζω κυρίως από μέση απόσταση. Άσχος τώρα εδώ ο Χούμαν, Σινιώκα μάζεψε. Φάουλ χαμηλά του Βραγκογιάννη. 21-30 τα rebound. Θα τη λέγαμε και πριν, πολλές δεύτερες ευκαιρίες. Και σε 5 assist, 4 τα κρυφτήματα. Μια τάπα για την Βαλχάλα, 9 αυτά τα λάθη. Ένα συνολικό ευρύθυνση για τον μικρό κόσμο, 21 για την Βαλχάλα. Κούμαν, 12 αστοχή. Βαλά εκτός, καλοκή παραμένει. Τελος γκρι. Baseline, Παπαϊωάννου για 3, σίδερο, πάντα εν τέλεια από τον Περάκη, ο οποίος κινέσε με κάποιο τρόπο για να το έχουμε υποφελήσετε. Περάκης αστήρι αυτό πραγματικά, η ενέργεια που βγάζει κάθε μας δεν εξηγείται. Ο Γιάννης για 3, σίδερο, λοιπόν τον Παπαϊωάννου, ακόμα ψάχνουν το χώρο του στρίποντο και οι γηπεδούχοι. Κόλλα, ωραία κίνηση, πρώτο καλάθι της τρίτης περιόδου. Περάκης, ψάχνει την πάσα. Σαρόνι, στέκεται για 3 αλλαστοχή και εκείνος τριμπώνει τον Τζινιώκα. Κανάκης στον Χούμαν, γύρισε ωραία εκείνος. Εδώ δυνατό το fadeaway rebound από τον Κοκόλα ξανά. Σινιώκα. Τώρα στον Κανάκη. Τελευταία στιγμή έβαλε την πάσα. Ένα σε εκείνον, σουτ για 2. Σίδερο λοιπόν, εξαιρετικό. Κανάκης. Λέω τον Τραγκογιάννη εδώ. Δεν προλαβαίνει ο Σαρόνις. Έχει ο Σινιώκα μέσα ο Θοδωρής ο Κρινής. Καμέκης. Τον Χούμαν. Ο Μαϊάννου θα το δοκιμάσει για 3. Δεν θα δικαιωθεί λοιπόν επιθετικό του Κρινή. Κάτι πρέπει να κάνει ο μικρός κοσμός αν θέλει να διεκδικήσει κάτι. Καλά και φάουλ τώρα. Έτοιμος να πάρει το maximum ο Κρινής. Έτσι τελειώνουμε λέει στον παγκό. Δεν ξέρω πού απευθύνεται. Μέσα και βολή. 11-23 συν 12 μεγαλύτερο προβάδισμα μέχρι στιγμής.
τρίποτα του Μπουκόνα και ένα τρίποτα τώρα έμεισο από τον Κρινή. Καζαρώνης για τρεις μέσα, να το πρώτο το τρίποτο για τον μικρό κόσμο. Παπαϊωάννου στον Χούμαν. Τώρα ξανά έξω Χούμαν. Νομίζω ότι είναι αυτή η μπαλά. Ο Λασκλής και έχασε και αυτό το ροχή. 4-47 το σκορ παραμένει στα ίδια επίπεδα. Ζόγλου στέκεται για 2. Αστοχή, rebound του Κρινή. Κανάκι θα κατεβάσει. Στην αυτό το δωρή. Κανάκης πέρασε, μπλοκ στα ίσια από τον Λευτέρη, ο οποίος φεύγει και στον εμφυδιασμό. Ο Μαϊωάννου τον καταδιώκει και ο Περέκης αστοχή μαζί με ίδια στην μπάλα. Και τώρα τρίτη ευκαιρία, καλάθι εν τέλει. 16-23. Πού είναι και το αγαπητό, το φυσάλι λίγο όρθιο από την άλλη. Αλλαγές νομίζω στην πρώτη ευκαιρία. Χούμαν Παπαϊωάννου στον Κανάκη, ο οποίος ζήτησε στο low post. Είναι και για να το πάνω, το γνώσιο τελειώνει, αν να βγαίνει για τον μικρό κόσμο. Άλλης γύρισε άστρο το σουτ. Γιάννη, σουτ για 3 από εκείνον, δεύτερο τρίποντο. Δύο μαζεμένα τρίποντα. Μέχρι στιγμής από το μικρό κόσμο, Χούμαν άστοχος για 3, rebound. Από τον Μεκρινή. Γιάννης. Το Κλίστον πιέζει. Καλή σκέφτη για να το δούμε. Δεν προλάβει και βγάλε εκείνο στην μπαλά. Εμείς ξανά για 2. Άστοχος Χούμαν μάζεται και κόλλησε την μπαλά. Πώς έγινε αυτό. Χούμαν 19-24. Χούμαν είναι πρώτη του πόντι. Στην τρίτη περίοδο θα σκοράρει από την πρώτη. Ανάλογα στο σκορ. Ράζω από την Κρυστάλλι. 21-24. Δεν είναι διαφορετική σκορ για τον πρόγωσμο. 3 για την Βαλχαλά. Ο Κόλας κρυμίζει και Χούμαν. Για τους τελευταίους βήματα εδώ τον Χούμαν. Μαλά!
Γιάννης πέρασε off balance shoot άστοχο για να κάσει το αμυντικό rebound. Το μάτς πέρασε στις 3. 104 απομένουν για το φινάλε του 12 λεπτού. Υπενθυμίζω έτοικα 18 τελείωσε το ημίχρονο. Καλά τώρα από τον Κυρνή και με καλάθια, με καλάθια φάουλ μόνο από τον Θοδωρή, ο οποίος τώρα σκόραρε και πάλι. Η Βαλχάλα έκανε προβάδισμα 12 πόντων. 11-23. Καταρώνης από τη γωνία, ο Αλούπης άστοχος, Κρινής του Λαδεραπόλους, η μπάλα στον Χούμαν. Κρινής πέρασε και έδισε το φάουλ. Καταρώνης το βρεθήκε. Σένα Βινιώκα. Ξέρω Χούμαν. Γιωβακάς για τρεις ο Αγαθοκλής. Σίδερο λοιπόν του Κούρι. Πολλά διαθετικά και στην τρίτη περίοδο για τις Βαλχαλά. Φάλε εδώ πάνω στον Νεκοκόλα από τον Φραγκογιάννη. Νομίζω είναι το τέταρτο. Όχι, το δεύτερο. Το κόλλα για τρεις, άστοχο, νομίζω πως συμπληρωθεί πραγματικά. Το πέμπτο φάουλ για τον μικρό κόσμο. Δεν μετρά το καλάθι. Δύο βολές για τον Θοδωρή τον Κρινή. Αυτό φώναξα πόσο σωματικά έχω. Μέσα η πρώτη. Μέσα και η δεύτερη. Time out. Ο μικρό κόσμο 21-28, 49,3 στον φωτεινό πίνακα. Συνέχεια στο παιχνίδι. 28 συν 7 για τους Βαλχάλα. Περάκης το πάτησε για 3. Το πίστευε και το έβαλε ελευθερές. Τρίτο τρίποντο για τον μικρό κόσμο. Περάκης πλέον στους 5. Διαφορά πέφτει στους 4 εκ νέου. Μισό λεπτό ακριβώς. Γιωργακάς Κρινής στον Τσινιώκα. Μίστηκε εκείνος. Κλέψιμο για τον μικρό κόσμο. 24-28. Όλος ο χρόνος για τους αστρονομούς, 15 δεύτερα στο ρολόι. Περάκης, Τσατσαρώνης, στον Φραγκογιάννη, 5 δεύτερα. Φραγκογιάννης θα πάρει την ευθύνη, θα το χάσει, Φρυσάλης, που γλίστρισε, 24-28 σκορ, 3 δεκαλέπτου. Κάνοντα και τελευταίο δεκάλεπτο, 13-10 το επιμέρου σκορ, 3 τρίποτα από τον μικρό κόσμο. Φραγκογιάννης και Σαρώνης, από την άλλη ο Κρινής έκανε πολύ καλό πριν το δεκάλεπτο και τους Βαλχάλα. 5 από τους 10 πόντους για εκείνη την ώρα από τα χέρια του Θοδωρή. Το μάτς πλέον στους 4. Κούρι, το μάτς 13, είναι καλό το σουτ και είναι εύστοχο. Πρώτο καλάθι της τελευταίας περίοδου. Γιαντζόγλου. Τσατσαρώνης. Καλή άλλο του Γεωργακά, ο οποίος βουτάει και έχουμε τζάμπολ. Κάποιος εκεί περνάει στη Βαλχάλα. Γεωργακάς. Πριν να το πατήσει και ο Αγαθοκλής φάνηκε, αλλά το σκέφτηκε και λέει άστο. Και εμείς κοντά το shoot rebound του Τσατσαρώνη, όχι του Αλούπη, διορθώνω. Αλούπης για να τζόγουν του Περάκης, Φρυσάλης και ο Τσατσαρώνης. Για τον μικρό κόσμο από την άλλη, Τσινιώκα ο οποίος έκλεψε, Κρινής, ο οποίος πήρε και τελείωσε τη φάση. Τι κουβαμένησε με τον Θοδωρή.
Μασινιώκα, Κρινής, Κούριχα, ο Αθαπλής, ο Γιωβακάς και ο Κανάκης για τους Βαλχαλά. Περάχης, ανάγκα 3, το βρήκε. 27-31, 2 τρίποντα σε κάτι λιγότερο από 5-6 λεπτά για τον Λευτέρη. Γιωβακάς, Κούριχ, ψάχνει τον Τσινιώκα νομίζω. Γιωβακάς τώρα θα περάσει την μπάλα χαμηλά, άσπρος ο Βικέντιος, αθλητικό rebound, καλάθι και φάουλ. Πολύ κατοχή, περνάει για τον μικροκοσμό. Τεταρώνεις φάουλ πάνω στην προσπάθεια. Δεν του κινεί το μάτι μπάλα. Το Καρόλης βρίσκει στις 2. Αγωγικό τρίποδο του Περάκη. Γιωβακάς, Τσινιώκα, Κανάκη, Μικανάκη, μπάλα. Καζοκούρι, πιστές και οι 2 άμυνες. Είναι το χαμηλό σκορ νομίζω. Έχουν δυσκολευτεί και οι μεν και οι δε στο μπροστά με το πέντου για να δούμε για 2 σίγουρα rebound από τον Κρινή. Γιωργακάς, Κανάκης και τώρα ξανά Γιωργακάς, το σπίτι ο Γαθοκλής. Πάρτε το φανάδο στον πάγκο, το παίρνει ο Κανάκης αλλά στο key rebound ο Καρατζάς. 6-45 το φινάλι του μάτς, το βάθμα 4 πόντων για τους Βαλχάλα. Ένα διπλάνι του Κούριχ και ένα δίποδο του Τσινιώκα. Μέχρι στιγμής από την άλλη Περάκης με 3 και Τεταρώνης με 2 στις 2 βολές. Για να δούμε, Τεταρώνης μόνο στην Κατρίς. Θα στοχίσει Περάκης, μάτζεται εκεί ψηλά. Θα σκοτήκει για 3, θα το χάσει. Κανάκης κατέβασε, μπάλα στον Αποκλή. Κούριχ, Κουρνής, ο οποίος έχει κάνει καλό μάτς. Κούριχ το πάτησε ξανά, αλλά αυτό το χάσει. Αγαπητοί στο rebound, 9-14. Κανάκης. Λέμε ο Καρατζά, κάποιοι περνάει στον μικροδοσμό. Γιάννης Καρατζάς πέρασε, ωραία κίνηση, άσχημο τελείωμα. Τσινιώκα κατέβασε και άφησε τον Κούρι. Έπρεπε εμφυλιασμό εκείνο, πάλι τα αριστερά. Ο Μίτσο θα σταματήσει, είναι και αυτός πολύ γρήγορος, περιφερειακός. 29-35, 5 πόντια από τον Κούρι στην τελευταία περίοδο. Γιάννης Καρατζάς, Τσατσαρόνης, για 3, άκτυχος εδώ λοιπόν του Περάκη. Παγκογιάννης, Τσατσαρόνης από τη γωνία, δίστασε, καλύφθηκε το ζάο τάμε από τον Γιωργακά. Άκτυχος ο Παγκογιάννης, πίνει και δεν καλύτερο τον Κούλι. Για 2 Κανάκης. Είναι 29-37, το συν 8 επιστρέφει για τους Βαλχάλα.
4:42 στο φωτεινό πλέγμα της Ζεφριάς. 29:38 επιστρέφει από τους Βαλχαλά. Μπούρικο με λεπόντους, Σιλούκα με άλλους δύο, Τικανάκης με δύο και εκείνους. Νέα δεύτερα, Τυρακάς κλέβει 3:41, μεγάλη πάση στο Πυρνή, παρέντα μεγάλη. Θα δωρίς που λέει, πού να την προλάβω. Γελάει ο Καθακλής. Γιάννης για να τζόγλου στον Περάκη. Καμία μου να τον πυρνεί, αλλά με το πόδι. Αν παίζουμε μπάλα, μια χαρά θα ήταν αυτό, αλλά δεν παίζουμε μπάλα. Για να τζόγλου για δύο, το έβαλε και έχει διαφορά στις 6:31-37. Πάσα, κλείδι, ο Καραντός αφήνει τον Βαρόνι. 3:36. Εργογιάννης. Είναι με χαντό στον Λευτέρη τον Περάκη. Πάει για τρίποντο εκείνος, φάνηκε, αλλά το έχασε. Λοιπόν, ο ίδιος φάλ του Γανάκη. Περάκης, 3:17. Και ο χρόνος, βάλα έξω ο Τσαρόνης από τη γωνία. Σίδερο rebound του Κούμα, ο οποίος τώρα μπήκε στο παρκέ και φεύγει γρήγορα στον συνδυασμό. Ποινή, πέρα από τον Δωρής, καλά δει ξανά. Μέχρι στιγμής, για μένα, ο πολυτιμότερος στον Βαλχαλά. Δεν είναι μόνο ότι έχει βάλει πόντους, έχει φωτίσει και στην άμυνα και τα καλάθια που έχει βάλει μπροστά είναι σε καθοριστικά σημεία. Καραντζάς για δύο, αστοχή, μαζεύει το Τσιλιόκα και κατεβάζει και ο ίδιος, μεγάλη πάσα, λάθος, κλέβει ο Καραντζάς. Ένα νιγκάλι γίνεται το μάτς. Ζόγου μπροστά στα ιστομένα χέρια του, βουκέντει μέσα και αυτό. 4 μαζεμένοι πόντι από εκείνον. Για δύο άστοχο, λοιπόν, από τον Φραγκογιάννη μακρινό. 2 λεπτά. Το μάτς 6 πόντους. Περάκης. Στο μακαρισμά του Περάκης πέρασε, βρήκε τον Σινιόκα μπροστά του. Άστοχος ο Καρατζάς. Περάκης αποφενήσεται, θα αφήνει έξω για να τζόγλου. Περάκης για τρεις. Άστοχος ξανά. Ο Γιάννης μάζεται και έδωσε 9-14 στον μικρό κοσμό. Στο δεύτερα Ρεγογιάννη πέτασε από τον Περάκη. Είναι παράλληλα με την baseline. Ρίχνει τον Τσαρόνι για τρεις σε εκείνο στην εκνοή. Σίδερο rebound του Κρινή. Αυτά που λέγαμε. Το παιχνίδι παραμένει για τον μικρό κοσμό 1:20. Λάθος, Σιλιόκα κλέβει και φέρνει τον εμβολιασμό. Περάκι στον πιέζει. Πάει σε πεποίθηση. Η Βαλχάλα καλό. Για μένα δεν πρέπει να βιαστεί. Κρινής πέρασε. Ωραία κίνηση το Δωρή. Άστοχο το τελείωμα για να το μαζεύει. Τελευταίο λεπτό 3:39 μέχρι στιγμής. Και όπως πηγαίνει το μάτσι, η Βαλχάλα βρίσκεται κοντά στην τέταρτη συνεχόμενη νίκη της. Για να δούμε αν δεν πρέπει να βιαστεί. Και αντιακά από το σκέψιμο ξανά. Κούρι φάουλ από τον Φραγκογιάννη. Thank you.
μισό λεπτό απομένει. Κούρι για τρεις μέσα. Το μάτς νομίζω κάπου εδώ τελειώνει. 33-42. Τελικά τελευταία επίθεση αυτή. Σε μπακτήματο τον Λευτέρη, άστοχο, Ρενής τρέχει, μεγάλη πάσα, Χούμαν, θα έχουμε κάρβωμα. Ναι, α, το έχασε. Κρυμά. Ένα τζόγλου στην εκνοή, τέλος μάτς. 33-42, δεύτερη διαδοχή νίκη για τους Βαλχάλα, οι οποίοι ξεκινούν καλά τις υποχρεώσεις τους για το Summer League.